Μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Πάρκο Εκπαιδευτικών Δράσεων του Δήμου της Πάτρας με την συμμετοχή 200 μαθητών από 4 σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Μια εκδήλωση με τίτλο «Ανακαλύπτω τον κρυμμένο θησαυρό του εθελοντισμού». Πρόκειται για μια εκδήλωση με ιδιαίτερη σημασία και εξαιρετικά μηνύματα για τα παιδιά, σε αντίθεση, όπως λένε οι εκπαιδευτικοί, με το συμβάν σε Δημοτικό Σχολείο της Πάτρας που ήθελαν να πραγματοποιήσουν καλοκαιρινή εκδήλωση με θέμα το Survivor. 200 μαθητές 4 σχολείων της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, στο πλαίσιο της υλοποίησης του εκπαιδευτικού προγράμματος «Νοιάζομαι Κεντρό», πήραν μέρος στην εκδήλωση «Ανακαλύπτω τον κρυμμένο θησαυρό του εθελοντισμού». Τα σχολεία έχουν ξεκινήσει από τις αρχές της σχολικής χρονιάς και κάνουν δράσεις ευαισθητοποίησης πάνω σε αυτές τις έννοιες. Έχουν κάνει το κάθε σχολείο ξεχωριστά δράσεις σε διάφορους τομείς, αλλά είχαν και ένα κοινό άξονα. Ασχολήθηκαν όλα τα σχολεία σε σχέση με τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Σήμερα λοιπόν αυτά τα 4 σχολεία είναι εδώ σε μια κοινή εκδήλωση που τη λέμε «Ανακαλύπτω τον κρυμμένο θησαυρό του εθελοντισμού», γιατί αυτό στην πραγματικότητα γίνεται, έτσι ώστε και να γνωριστούν μαζί τους, να έρθουν σε επαφή και να ανταλλάξουν εμπειρία, να γνωρίσουν από κοντά τις εθελοντικές οργανώσεις και να μάθουν για ποιο λόγο κάποιος είναι εθελοντής και αφιερώνει το χρόνο του σε όλες αυτές τις οργανώσεις. Και επιπλέον μέσα από το βίωμα, τη δράση, τη διασκέδαση, μέσα από παιχνίδια που τους έχουμε, να ευαισθητοποιηθούν σε ένα ακόμα μεγαλύτερο επίπεδο και να νιώσουν αυτή τη χαρά της ανακάλυψης. Το πρόγραμμα «Νοιάζομαι Κεντρό» έχει ως στόχο να ευαισθητοποιήσει τους μαθητές στα προβλήματα του κοινωνικού συνόλου και να τους οθήσει να αναλάβουν εθελοντικές δράσεις οι οποίες θα συμβάλλουν στην άμβλησή τους. Επιλέγουμε με βάση αυτά που έχουμε μάθει, αυτά που έχουμε διδαχθεί από την εμπειρία μας, από τα πανεπιστήμια, από τη δράση μας ως εκπαιδευτική. Δεν υπήρχε πιθανότητα ποτέ να κάνουμε survivor. Αυτό ακριβώς το αντίθετο εδώ, αν θέλετε, προσπαθούμε να δώσουμε στα παιδιά. Τους δίνουμε την έννοια της ευγενούς άμυλας, της κοινής δράσης, ότι αξίζει δηλαδή τελικά να αγωνίζεσαι για κάτι, άσχετα αν θα πετύχεις το στόχο να είσαι πρώτος. Σημασία έχει ότι θα δουλέψεις με τον άλλον, θα τον βοηθήσεις, θα αναγνωρίσεις την ιδιαιτερότητά του, θα είσαι αρρωγός στη στιγμή που χρειάζεται και θα χαρείς μαζί του ακόμα και αν είσαι εσύ ο δεύτερος ή ο τρίτος. Και όλα αυτά να έρχονται σε αντίθεση με το συμβάν σε Δημοτικό Σχολείο της Πάτρας που ήθελαν να πραγματοποιήσουν καλοκαιρινή εκδήλωση με θέμα το Survivor. Γεγονός που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων και στην πραγματικότητα φάνηκε πως ούτε οι καθηγητές δεν είχαν ιδέα για το τι ετοιμαζόταν. Γι' αυτό και αναβλήθηκε η εκδήλωση που δεν θεωρήθηκε φυσικά κατάλληλη για μαθητές. Κρατάμε μόνο το στοιχείο της δράσης, της διασκέδασης, χωρίς να έχει ανταγωνιστικό χαρακτήρα και πέρα από κάθε προσωπικό, αν καταλαβαίνω καλά τι εννοείται, και οι νικητές πραγματικά θα είναι όλοι σήμερα, όλοι όσοι είμαστε εδώ. Εδώ δεν έχει νικητές και μαχητές, έχει μόνο νικητές. Έχει μόνο νικητές. Τα σχολεία και οι σύλλογοι γονέων και ο Σύλλογος Διδασκόντων οφείλουν να συνεργάζονται σε τέτοιες εκδηλώσεις. Οφείλουν να συνεργάζονται, αλλά τα κάνουν μαζί όμως. Όταν εκεί δεν υπάρχει συνεννόηση, είναι πιθανόν να δημιουργούνται τέτοια προβλήματα. Είμαι σίγουρος και διάβασα και την ανακοίνωση του Συλλόγου Διδασκόντων ότι δεν γνώριζαν περί τίνος πρόκειται. Και όχι μόνο ο Σύλλογος Διδασκόντων, ούτε η Σχολική Επιτροπή, ούτε η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, ούτε ο ίδιος ο Αντιδήμαρχος δεν γνώριζε, γιατί το χαρτί της αίτησης για την παραχώρηση του χώρου ανέφερε γιορτή λήξης. Αυτό που κάνουν συνήθως οι σύλλογοι γονέων. Άρα λοιπόν, εάν αυτό τι σημαίνει, σημαίνει ότι δεν υπήρξε συνεννόηση. Δεν υπήρξε συνεννόηση μεταξύ του συλλόγου γονέων και των εκπαιδευτικών. Η κάθε δράση μέσα στο σχολείο έχει ένα παιδαγωγικό χαρακτήρα. Ποιος θα τον ελέγξει και ποιος θα τον, αν θέλετε, σταθμίσει? Ο εκπαιδευτικός θα τον σταθμίσει. Οι γονείς προσπαθούν και καλά κάνουν και δεν μηδενίζουμε το έργο τους. Προσφέρουν σήμερα στα σχολεία και μπορώ να σας μιλάω ώρες γι' αυτό. Όμως οι γονείς δεν είναι ειδικοί, δεν μπορούν να σταθμίσουν ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το, αν θέλετε, αυτό που δεν πρέπει.